ότι δεν μπορεί η ΔΕΗ αυτή τη στιγμή να κυνηγάει ανθρώπους με 300, 400 ή 500 ευρώ που χρωστάνε δύο χρόνια και να μην κυνηγήσει τα χρήματα που είναι 500 μισό εκατομμύριο. Το μεγαλύτερο νοσοκομείο της Κρήτης, το Παγνή, φιγουράρει στη λίστα των μεγαλοφιλετών προς τη ΔΕΗ για χρέος ύψους 530.000 ευρώ περίπου. Είναι ήδη ληξιπρόθεσμα από το 2021 και μετά είναι 530.000 τόσο περίπου. Ναι, και έχουν και άλλα 600 περίπου χιλιάρικα, τα οποία ήταν το 2019 που είχαμε κάνει την πρώτη μνημονιακή πολιτική. Είχε προσφύγει το Παγνή δικαστικά, πρωτόδικα είχε κερδίσει. Εμείς όμως κάνει έφεση γιατί θεωρούμε ότι δεν μπορεί να μην ισχύσει. Είμαστε πρωτόδικα και είναι άλλες 600.000. Πάνε και όθουμε, έχουμε άλλες 600.000. Δηλαδή φτάνουμε κοντά στο 1.200. Από το 2021 μέχρι σήμερα, το Παγνή δεν έχει τακτοποιήσει τις υπέρογκες οφειλές της προς τη ΔΕΗ, η οποία πρόκειται να βεβαιώσει το ποσό άνω του μισού εκατομμυρίου ευρώ στην εφορία. Το Παγνή έβαζε έναντι κάποιο ποσό που θεωρούσε ότι αυτός κάποιο λόγο έβαζε περίπου 50.000, αν δεν κάνω λάθος, αλλά το υπόλοιπο είναι 530.000 περίπου είναι. Πριν δύο μήνες στείλαμε μια επιστολή προς το Παγνή, τους λέγαμε το θέμα, τους είπαμε ελάτε να συζητήσουμε. Δυστυχώς δεν ήρθαν ούτε συζήτηση ούτε διακανονισμό να κάνουμε κάτι, να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα αυτό. Και τώρα τίποτα, εμείς απλώς αυτό θα το στείλουμε στην εφορία, να δει τη λεφτά. Θα το δώσουμε στη ΔΟΗ και ότι από εκεί πέρα να μπορέσει να πάρουμε τα χρήματα. Ο Γιώργος Βουρεξάκης αναφέρθηκε στη ρύθμιση των οφειλών ύψους 2 εκατομμυρίων ευρώ από δημότες και επαγγελματίες σε σύνολο χρεών 17 εκατομμυρίων ευρώ μέσω ρύθμισης ανάσα, η οποία δίνει τη δυνατότητα παραγραφής των προσαυξήσεων σε μεγάλο ποσοστό με το ευέλικτο αυτό πλαίσιο αποπληρώμης να συνεχίζεται. Δηλαδή θέλουμε τώρα 20% προκαταβολή. Πέρυσι θέλαμε 15% προκαταβολή. Μπορούμε όμως πάλι και τώρα να γίνει. Έχουμε λιγότερη διαγραφή των χρόνων στο 90%, 80% δηλαδή είναι κάτι λιγότερο. Αλλά ακόμα είναι μια ευκαιρία πολλοί να διακανονίσουν, διότι είναι τα χρήματα πολλά και τώρα είναι μια ευκαιρία για τους παλιούς χρεώσεις, ειδικά που είναι πολύ τόκοι, να μπορούν να διακανονίσουν. Όπως επισημαίνει ο πρόεδρος της ΔΕΗ, τα χρήματα που εισπράττει η δημοτική επιχείρηση δεν οδηγούνται στο ταμείο, αλλά στα παλιά χρέη. Και να ξέρει και ο κόσμος ότι τα αυτά δεν πάνε στα ταμεία της ΔΕΗ. Δεν το ξέρουμε δηλαδή, ότι αυτά όλα είναι το παλιό χρέος της ΔΕΗ του 1990, που ένα δάνειο που είχε πάρει τότε να γίνει το δίκτυο, το οποίο δεν πλήρωσε η ΔΕΗ τότε το 1993 ήταν, το οποίο πήγε, είναι στο δημόσιο. Δηλαδή αυτά φεύγουν και πέφτουν στον κουβό αυτό που είναι το χρέος της ΔΕΗ προς το δημόσιο.